Είμαστε μαζεμένοι οι κάτοικοι της περιοχής και αντιδρούμε, γιατί προσπαθούν να μας φέρουν τα σκουπίδια στην περιοχή μας. Και αντιδρούμε, ο λόγος που αντιδρούμε είναι ότι δεν είναι κατάλληλη η περιοχή. Καταρχήν είναι κοντά σε οικίες. Είναι μακριά από εκεί που παράγονται τα σκουπίδια. Και με τα προβλήματα τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον της 20ετίας, είναι συσσωρευμένα και προσπαθώντας να βρουν μια λύση για να πάνε κάπου τα σκουπίδια, πιστεύουν ότι εδώ στην ορεινή Ζάκυνθο, επειδή ο κόσμος είναι λίγος, ότι θα βρουν πιο εύκολη πρόσβαση για να τα φέρουν. Πριν χρόνια, στα ορεινά εδώ πέρα δεν είχαμε σκουπίδια, γιατί δεν είχαμε προϊόντα βιομηχανικά και χημικά. Τώρα έχει αλλάξει η παραγωγή των σκουπιδιών και ασφαλώς χρειάζεται κάποια επεξεργασία. Και από την τόπια δεν παίρνει, εκεί πιο πάνω έχει μια τόπια που δεν περνάνε καθόλου. Κοιτάξτε, πού είναι η ελιά εκεί. Κοίταξε, είμαι ιδιοκτήτης και από εκεί και από εδώ το χώρο και δεν μου έχουν πει τίποτα. Η περιοχή μας, και όχι μόνο η περιοχή, θα καταστραφεί γενικά και ο υδροφόρος ορίζοντας, γιατί στην ορεινή Ζάκυνθο ξεκινάει όλος ο υδροφόρος ορίζοντας, ο οποίος πηγαίνουν το νερό προς τη Ζάκυνθο. Να έχει όλα τα σκουπίδια όλου του νησιού, διότι δεν παράγουμε τόσο μεγάλο αριθμό σκουπιδιών. Πέρα από αυτό, είμαστε σύμφωνοι όλοι ότι πρέπει να βρεθεί μια λύση. Δεν γίνεται, θα αρρωστήσουμε όλοι αν τα σκουπίδια συνεχίσουν να είναι στους δρόμους. Εμείς ζητάμε από τους αρμόδιους να βρουν το κατάλληλο μέρος και όχι απλά να τα φέρουν 100 μέτρα από σπίτια, από ζώα, από παιδιά, από κτηνοτροφικές μονάδες, μελίσια και το νερό που πίνουν οι κάτοικοι. Να τα βάζουν όλα σε ένα κάδο και να τα φτιάχνουν όλα μαζί. Και παρότι το πρόβλημα είναι τόσους μήνες, δεν κάνουν καμία ενέργεια να κάνουν ανακύκλωση των πλαστικών, των μεταλλικών και όλα αυτά τα πράγματα. Και θέλουν με ένα φτηνό τρόπο να φορτώσουν το πρόβλημα στην ορεινή Ζάκυνθο, οδηγώντας τα πράγματα σε ένα αδιέξοδο. Δεν έρχεται κανείς υπεύθυνος να ενημερώσει τον κόσμο τι γίνεται με αυτό και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Το σχολείο είναι 1 χιλιόμετρο από εκεί. Δεν το αναφέρει ο χάρτης που έχουν στη μελέτη, η αεροφωτογραφία. Αναφέρουν μόνο το οικόπεδο του σκουπιδιών και το συνοικισμό ασκού. Δεν υπάρχει ούτε ορθονιές, ούτε βολίμες, ούτε αναφωνήτρα, ούτε μάριες στο χάρτη καθόλου για να περάσουν τα χαρτιά τους. Οπότε, αν γίνει κάτι τέτοιο, θα γίνει το μεγαλύτερο έντυμα της περιοχής μας. Εμείς το γνωρίζουμε αυτό και προσπαθούμε να δώσουμε να καταλάβουν στη Δημοτική Αρχή και όσοι ευθύνονται να ακούσουν το πρόβλημά μας και να πάρουν τη σωστή απόφαση, έτσι ώστε να βρουν τη λύση, την οποία δεν θα είναι τωρινή, θα είναι και μελλοντική. Λύσεις υπάρχουν. Δυστυχώς για κάποιο λόγο οι θύνοντες δεν θέλουν να το καταλάβουν.